Γεια σας και πάλι. Θα συνεχίσουμε σήμερα με την 26η στροφή από το κεφάλαιο νούμερο 2, από το δεύτερο κεφάλαιο του Κορανίου, το κεφάλαιο που ονομάζουμε Αλμπάκαρα. 26η λοιπόν στροφή. Πρώτα θα πω την μετάφραση όπως πάντα και μετά θα πάμε στις εξηγήσεις. Η μετάφραση λέει: πράγματι, ο Θεός δεν διστάζει να δώσει ένα παράδειγμα ενός κουνουπιού και ίσως κάτι περαιτέρω. Και όσο για αυτούς που πιστεύουν, γνωρίζουν ότι είναι η αλήθεια από τον Κύριό τους. Και όσο για όσους δεν πιστεύουν, λένε: τι εννοεί ο Θεός με τέτοιο παράδειγμα? Επιτρέπει σε πολλούς να αποκλίνουν με αυτό και καθοδηγεί πολλούς με αυτό. Και δεν επιτρέπει να αποκλίνουν παρά μόνο τους ανήθικους. Πάμε τώρα στην εξήγηση, η οποία είναι αρκετά μακροσκελής. Για να κατανοήσουμε αυτή τη στροφή, θα πρέπει να θυμηθούμε ότι τα κεφάλαια του Κορανίου αποκαλύφθηκαν με τελείως διαφορετική σειρά από ό,τι βρίσκονται σήμερα μέσα στο Κοράνι. Σας έχω ήδη μιλήσει γι' αυτό στο εισαγωγικό βίντεο. Σε εσάς που έχετε το PDF, μου έχετε δει στο PDF με τα γραπτά, αυτή η πληροφορία βρίσκεται στη δεύτερη σελίδα. Προσέθεσα πρόσφατα μία λίστα στο χαρτί, στο έντυπο, που είναι ένας πίνακας ο οποίος έχει τη σειρά με την οποία βρίσκουμε τις σούρες σήμερα, τα chapters, στον Οθμανικό κωδικό, που είναι το σημερινό Κοράνι, και δίπλα είναι η σειρά αποκάλυψης. Πώς αποκαλύφθηκαν, η σειρά με την οποία αποκαλύφθηκαν στον προφήτη. Για παράδειγμα, η σούρα που βλέπουμε τώρα, σούρα Αλμπάκαρα, είναι η δεύτερη στον Οθμανικό κωδικό. Στην πραγματικότητα όμως ήταν 87η. Αποκαλύφθηκε προς το τέλος της διαδικασίας της αποκάλυψης. Ενώ εμείς την έχουμε σαν δεύτερο κεφάλαιο. Για πολλούς Έλληνες εκεί έξω που θα μπερδευτείτε, μη μου μπερδευτείτε. Άλλο πράγμα ο Οθμανικός κώδικας που έρχεται από τον Χαλίφη Οθμάν. Έχω ήδη εξηγήσει την ιστορία στο πρώτο βίντεο της σειράς για το ταφσίρ. Και άλλο πράγμα Οθωμανικός. Οθμανικός από τον Οθμάν. Οθωμανικός βγαίνει από το Ότομαν, Οθωμανός. Καμία σχέση. Μεταξύ των δύο ενιών, ή τέλος πάντων μεταξύ του Οθμάν και των Οθωμανών, υπάρχει ένα κενό περίπου 8 αιώνων. Οπότε μην μου μπερδεύεστε. Σας το λέω για να μην αρχίσετε τα σχόλια, τα γνωστά σχόλια κατά τα βίντεο, να μην χαλάω χρόνο να εξηγώ. Λοιπόν, εσείς που έχετε το έντυπο πηγαίνετε στο δεύτερο κεφάλαιο, στη δεύτερη σελίδα, σελίδα 2 με σελίδα 10, θα δείτε τον πίνακα με τη σειρά αποκάλυψης. Όσοι δεν έχετε το PDF, στείλτε μου ένα email να σας το στείλω. Και πάμε στην επεξήγηση αυτή καθεαυτή. Όλοι οι εξηγητές από το παρελθόν συμφωνούν ότι η στροφή αυτή αποκαλύφθηκε ως απάντηση στο επιχείρημα που χρησιμοποιούσαν οι πολέμοι του Ισλάμ στη Μεδίνα, οι οποίοι περιγελούσαν τις αναφορές του Κορανίου σε έντομα, λέγοντας πως το βιβλίο του Θεού δεν μπορεί να αναφέρεται σε τόσο ευτελή όντα. Υπάρχει ποικιλία απόψεων σχετικά με το ποιοι ήταν αυτοί οι πολέμοι. Ο Αμπελ Φάντλ πιστεύει ότι η στροφή αναφέρεται συγκεκριμένα στους Ισραηλίτες της Μεδίνας. Το ίδιο πίστευε και ο Αμπντάλλα Ιμπν Αμπάς. Ο Αμπντάλλα Ιμπν Αμπάς έζησε στην περίοδο του προφήτη, δηλαδή πρόλαβε τον προφήτη. Ο ίδιος δεν έγραψε ταφσίρ, αλλά άφησε πολλές σημειώσεις και πάνω σε αυτές τις σημειώσεις έχει στηριχθεί ένα ταφσίρ που κυκλοφορεί. Προσωπικά, επειδή ο Αμπάς έζησε κοντά στον προφήτη, τείνω να πιστεύω τις σημειώσεις του. Ο Αμπελ Φάντλ, λοιπόν, μας ενημερώνει πως οι Ισραηλίτες υποστήριζαν πως η αποκάλυψη του Θεού, το Ιερό Βιβλίο από το Θεό, δεν μπορούσε να αναφέρεται παρά μόνο σε μεγαλειώδη πράγματα, του τύπου εξαίρετους βασιλείς, μεγάλες empires, μεγάλες αυτοκρατορίες και τα συναφή. Και πως ο Αβρααμικός Θεός δεν θα μπορούσε να αναφέρεται σε τόσο ασήμαντα όντα όπως τα έντομα. Η μετάφραση που επέβλεψε ο Σαγίντ Χωσέιν Νάσερ δεν την έγραψε, την επέβλεψε, άλλοι τη γράψανε.
θεωρεί πως είτε αναφέρεται στους Ισραηλίτες ή σε αυτούς που υποκρίνονταν ότι είχαν μεταστραφεί στο Ισλάμ, όπως είδαμε σε προηγούμενα βίντεο. Ένα λάθος που ανακάλυψα ψάχνοντας, γιατί θέλει πολύ ψάξιμο το ταφσίρ, ένα λοιπόν λάθος που ανακάλυψα στο ταφσίρ, την συγγραφή του οποίου επέβλεψε ο Νάσερ, είναι πως η αιτιολόγηση του για τους Ισραηλίτες λέει πως περιγελούσαν τις κορανικές αναφορές στην Μίγα. Η αναφορά στη Μίγα βρίσκεται στο 22ο κεφάλαιο Οθμανικός κωδικός και στην Αράχνη στο 21ο κεφάλαιο στον Οθμανικό κωδικό. Η περίπτωση της Μίγας δεν μπορεί να είναι αλήθεια, διότι η 22η σούρα, το 22ο κεφάλαιο, στο οποίο μέσα αναφέρεται η Μίγα, αποκαλύφθηκε, η σειρά αποκάλυψης είναι το 103ο κεφάλαιο. Ήταν το κεφάλαιο με τον αριθμό 103 στην σειρά αποκάλυψης. Η Αλμπάκαρα είναι ο αριθμός 87. Ήταν ο 87η στη σειρά αποκάλυψης. Ως εκ τούτου, το κεφάλαιο με τη Μίγα δεν είχε αποκαλυφθεί. Άρα αποκλείεται να αναφέρονταν στη Μίγα και τέλος πάντων να περιγελούσαν τη σούρα για την Μίγα και τη σούρα για την Αράχνη. Η περίπτωση της Αράχνης είναι λογική, γιατί η σούρα που έχει την Αράχνη, που περιέχει την Αράχνη, είναι η 85η σε σειρά αποκάλυψης. Άρα μόλις 2 σούρες από την Αλμπάκαρα που βλέπουμε τώρα. Το βρίσκω πάρα πολύ λογικό. Να αποκαλύφθηκε η σούρα με την Αράχνη, να άρχισαν να την περιγελούν και έτσι να έρθει αυτή η επόμενη αποκάλυψη. Ένα άλλο σημείο που με κάνει να πιστεύω ότι το ταφσίρ του Νάσερ, που επέβλεψε ο Νάσερ, δεν είναι σωστό, είναι το γεγονός ότι γραμματικά ο Θεός, σε αυτή τη σούρα που μόλις σας μετέφρασα, χρησιμοποιεί τον ενικό της λέξης παράδειγμα ή παραβολή. Στην αραβική ο όρος είναι μάθελεν. Και επίσης όταν λέει ότι αφήνει πολλούς να φύγουν από το σωστό το δρόμο και καθοδηγεί πολλούς με αυτό, λέει μπιχή, με αυτό. Και για το παράδειγμα λέει μάθελεν. Εάν οι πολέμοι του Ισλάμ περιγελούσαν παραπάνω από μία σούρες, τότε, παραπάνω από ένα παραδείγματα ουσιαστικά, τότε ο Θεός θα χρησιμοποιήσει τον πληθυντικό. Για τον μπιχή θα χρησιμοποιήσει μπιχούμ, που είναι ο πληθυντικός, και για το παράδειγμα θα χρησιμοποιούσε αμθάλ, που είναι ο πληθυντικός του μάθελαν. Αλλά δεν το κάνει. Ο Θεός χρησιμοποιεί ενικό. Άρα και αυτό μου δίνει ένα σημείο ότι του Νάσερ το ταφσίρ λίγο δεν είναι 100% σωστό. Πάμε τώρα να δούμε τις επεξηγήσεις κομμάτι-κομμάτι. Έχω βάλει μια επεξήγηση εκεί που λέει ένα παράδειγμα παραβολή ενός κουνουπιού και ίσως και κάτι περαιτέρω. Η κυριολεκτική μετάφραση του κορανικού όρου θόκαχα είναι από πάνω ή παραπάνω. Δηλαδή αν εγώ σου πω, αν θέλω να πω ότι το βιβλίο είναι πάνω στη βιβλιοθήκη, θα χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο. Σε αυτό το σημείο αξίζει να σταθούμε και να αναλογιστούμε τη βασική διαφορά της βίβλου, που είναι Τωρά και Καινή Διαθήκη, με το Κοράνι. Και γιατί το λέω αυτό, γιατί ο όρος φαοκαχά, παραπάνω ή από πάνω στα αραβικά, ο κοντινότερος ελληνικός όρος που μπορούμε να βάλουμε είναι περαιτέρω ή παραπάνω στην ταπεινότητά του. Άρα ο Θεός λέει στη σούρα μέσα ότι ο Θεός δεν τρέπεται να χρησιμοποιήσει μία παραβολή, ένα παράδειγμα ενός κουνουπιού, ενός εντόμου ή και κάτι παραπάνω στην ταπεινότητα, δηλαδή κάτι λιγότερο σημαντικό. Εδώ λοιπόν μπαίνει η διαδικασία ότι πρέπει να σκεφτούμε τη διαφορά της βίβλου, που επαναλαμβάνω είναι το Τωρά και η Καινή Διαθήκη, και του Κορανίου. Η βίβλος επικεντρώνεται σε ανθρώπινες πράξεις. Και είδαμε πώς έχει γραφτεί το Τωρά. Το είδαμε νομίζω πριν από 3 βίντεο. Αν δεν τα έχετε δει, πηγαίνετε να τα δείτε. Εκεί έχω βάλει και την ιστορία του Ιουδαϊσμού, να το πούμε έτσι. Η βίβλος λοιπόν επικεντρώνεται σε ανθρώπινες πράξεις. Το Κοράνι αντιθέτως επικεντρώνεται στη φύση και έρχεται να μας κάνει να συνειδητοποιήσουμε πως η μαγεία, το supernatural, το υπερφυσικό, βρίσκεται στην δημιουργία του Θεού γύρω μας, στη φύση. Πολλοί μουσουλμάνοι βλέπουμε την φύση ως το δημιουργημένο Κοράνι
σε αντίθεση με το γραπτό Κοράνι που είναι αυτό το οποίο μεταφράζουμε αυτή τη στιγμή. Πάμε τώρα στην επόμενη σημείωση. Εκεί που λέει «Επιτρέπει σε πολλούς να αποκλίνουν», αναφερόμενος στο Θεό. Οι ελληνικές μεταφράσεις, δυστυχώς και οι δύο που έχω δει, χρησιμοποιούν λάθος όρους. Η σαλαφιστική μετάφραση χρησιμοποιεί τον όρο «εξαπατά» και η μετάφραση «κάκτος» χρησιμοποιεί τον όρο «παραπλανά». Έχω ξαναμιλήσει για τη μετάφραση κάκτος, οι άνθρωποι δεν ξέρανε, πήρανε 5 φιλολόγους, τους βάλανε να μεταφράσουν από μια μετάφραση της αγγλικής, κατά πάσα πιθανότητα μια σαλαφιστική μετάφραση. Για τους σαλαφιστές, ο λόγος που φαντάζομαι, αυτό δεν είναι γνώση, είναι προσωπική άποψη, ότι χρησιμοποίησαν τον ελληνικό όρο εξαπατά, που είναι πολύ βαρύς όρος και δείχνει κακία, δεν δείχνει καλοσύνη. Ένας Θεός ο οποίος είναι αγαθός και καλός και ελεήμονας δεν θα εξαπατούσε, γιατί να εξαπατήσει. Ο μόνος λόγος που μπορούσα να φανταστώ ότι οι σαλαφιστές χρησιμοποίησαν αυτόν τον όρο είναι είτε ο άνθρωπος που ανέλαβε τη μετάφραση δεν ήταν τόσο καλά εντρυφημένος στην ελληνική γλώσσα, γιατί και η ελληνική γλώσσα όπως και η αραβική γλώσσα είναι. Η κάθε έννοια μπορεί να σημαίνει πολλά διαφορετικά πράγματα και η ίδια σημασία μπορεί να κουβαλάει διαφορετική βαρύτητα, να το πούμε έτσι. Οπότε είτε ο άνθρωπος που έκανε τη μετάφραση δεν ήταν τόσο καλά εντρυφημένος στην αραβική γλώσσα, στην ελληνική γλώσσα, είτε επειδή οι σαλαφιστές γενικότερα τον Θεό τον βλέπουν σαν μπαμπούλα. Δίνουν τρομερή έμφαση στα βασανιστήρια, μετά θάνατο, στις αμαρτίες και σε όλα αυτά. Ίσως αυτή η λογική να τους έκανε να σκεφτούν ότι ναι, ο Θεός θα εξαπατήσει κάποιον. Προσωπικά αρνούμε να δεχτώ ότι ο Θεός θα εξαπατήσει κάποιον. Και όχι μόνο το αρνούμε, αλλά είναι και στη λέξη. Ενώ νοηματικά, η αραβική έννοια, ο αραβικός όρος. Στο Κοράνι η λέξη που χρησιμοποιούνται είναι «ιουντίλου», από την ρίζα «αντάλ», που σημαίνει να ξεστρατήσει, να χαθεί, να παραπλανηθεί ή να ακολουθήσει το λάθος μονοπάτι. Η μορφή του ρήματος «ιουντίλου», εδώ πάμε σε πολύ βαθιά αραβικά, σημαίνει αυτός που επιτρέπει, αυτός που αφήνει κάποιον να ακολουθήσει το λάθος μονοπάτι. Εδώ πρέπει να σας πω το εξής. Η αραβική γλώσσα είναι εξαιρετικά δύσκολη για να την μάθει κάποιος πολύ καλά. Γιατί έχει πάρα πολλές μορφές ρηματικές. Ένα ρήμα μπορεί να πάρει πάρα πολλές μορφές. Και αυτός είναι και ένας από τους λόγους που όταν οι άνθρωποι με ρωτάνε «Ξέρεις αραβικά?» η απάντηση μου είναι πάντοτε «λίγο». Γιατί δεν θεωρώ ότι μπορείς ως μη αραβόφωνος, αλλά και πάλι ένας μέσος αραβόφωνος δεν ξέρει τα κλασικά αραβικά. Είναι πολύ δύσκολο. Πάμε πίσω στα ρήματα. Ένα ρήμα, αναλόγως στην αραβική γλώσσα, αναλόγως με την κλίση του, μπορεί να σου λέει πράγματα. Για παράδειγμα, διαφορετική μορφή, ας πάρουμε το ρήμα μαγειρεύω, έτσι. Διαφορετική κλίση θα χρησιμοποιήσω εάν θέλω να πω ότι εγώ μαγείρεψα για εμένα και διαφορετική κλίση εάν θέλω να πω ότι μαγείρεψα για τα παιδιά μου. Άρα αν η δράση του αντικειμένου επιστρέφει στο αντικείμενο είναι διαφορετική κλίση, ενώ αν η δράση δεν επιστρέφει στο αντικείμενο είναι διαφορετική κλίση. Με την ίδια λογική, είναι διαφορετικό το ρήμα, διαφορετική μορφή έχει το ρήμα εάν θέλω να πω ότι εγώ έκανα κάποιον, ξέρω εγώ, να ξεστρατήσει, όπως εδώ στο Κοράνι, και διαφορετική μορφή όταν βλέπω κάποιον να ξεστρατήσει και απλά το επιτρέπω. Δεν το κάνω. Είναι, φανταστείτε, να βλέπεις ένα κουτάβι να περπατάει μέσα σε ένα ποτάμι, να περπατάει να πάει να πέσει στο ποτάμι. Διαφορετικό πράγμα είναι να το δω και να μην κάνω τίποτα και διαφορετικό είναι να πάω να το ρίξω μέσα στο ποτάμι. Άρα η μορφή του ρήματος που χρησιμοποιεί εδώ το Κοράνι είναι αυτή η μορφή που έχει την έννοια παρακολουθώ κάτι να συμβαίνει, παρακολουθώ μια δράση και δεν κάνω κάτι για να τη σταματήσω, που είναι τελείως διαφορετικό από ότι προκαλώ αυτή τη δράση. Άρα η εξήγηση τους εξαπατά για να πάνε στο λάθος μονοπάτι που έχουν οι σαλαφιστές είναι τελείως λανθασμένη. Η σωστή μετάφραση είναι ότι επιτρέπει, αφήνει κάποιους να πάνε στο λάθος μονοπάτι. Και
εδώ, όταν κάνουμε μετάφραση του Κορανίου ή ταφσίρ που κάνουμε τώρα, από την αραβική στην ελληνική, είναι εξαιρετικά δύσκολο, όχι δύσκολο, εξαιρετικά δύσκολο, χρονοβόρο, γιατί και η ελληνική γλώσσα έχει τέτοιου είδους, αυτό που είπαμε, ότι μια έννοια, ένα ρήμα, ένας όρος μπορεί να έχει διαφορετική βαρύτητα, να σημαίνει το ίδιο πράγμα με κάποιον άλλο, αλλά με διαφορετική βαρύτητα. Το ίδιο συμβαίνει και στην αραβική. Οπότε έχεις δύο πολύ πλούσιες, πολύ αρχαίες θα λέγαμε, γιατί και η ελληνική βασίζεται στην αρχαία ελληνική. Πολύ πλούσιες και με πολύ μεγάλη ιστορία γλώσσες, οι οποίες πρέπει να συναντηθούν. Και αυτό είναι λίγο απαιτητικό. Συνεχίζουμε με... Ωραία, αυτά που σας έλεγα είναι και αυτά που έχω γράψει εδώ πέρα. Ουσιαστικά σε αυτό το σημείο φαίνεται πως ο Θεός αφήνει τους ανθρώπους να ασκήσουν, τους ανθρώπους οι οποίοι δεν πιστεύουν στο Κοράνι. Αφήνει τους ανθρώπους να ασκήσουν την ελεύθερη βούλησή τους. Του τύπου, εγώ σας παρακολουθώ που πάτε και ξεστρατίζετε και δεν πιστεύετε το Κοράνι και σας αφήνω να συνεχίσετε να το κάνετε. Δεν θα συζητήσω περαιτέρω το θέμα της ελεύθερης βούλησης του Ισλάμ και τι πιστεύουν οι μουσουλμάνοι όσον αφορά την ελεύθερη βούληση του ανθρώπου ή όχι. Έχει αναπτυχθεί μια ολόκληρη επιστήμη στο Ισλάμ μέσα. Γι' αυτό και πάρα πολλά debates. Δεν είναι η κατάλληλη στιγμή να το κάνουμε τώρα. Αυτό λοιπόν για το ότι επιτρέπει σε πολλούς να αποκλίνουν με αυτό, εννοώντας το παράδειγμα με το έντομο. Και συνεχίζει και λέει, και καθοδηγεί πολλούς με αυτό. Εδώ λοιπόν, στο καθοδηγεί. Το ρήμα που χρησιμοποιεί εδώ, για το καθοδηγεί, είναι γιάχντι. Η κλίση που έχει αυτό το ρήμα δείχνει δράση. Άρα, ο Θεός βλέπει όλους. Κάποιους που δεν πιστεύουν, τους αφήνει να ξεστρατήσουν, να πάρουν το στραβό το δρόμο. Κάποιους τους καθοδηγεί, να καταλάβουν ότι αυτός είναι ο σωστός ο δρόμος και να ακολουθήσουν το σωστό το δρόμο. Άρα ο Θεός δεν παρακολουθεί απλά ανθρώπους που οδεύουν προς τη σωστή κατεύθυνση. Μπαίνει στη διαδικασία να τους οδηγήσει πρακτικά, να get involved, να εμπλακεί. Και φυσικά αυτό δημιουργεί το πάρα πολύ εύλογο ερώτημα, μα καλά, ο καλός και ο ελεήμονας Θεός, γιατί κάποιους τους αφήνει να παραπλανηθούν και κάποιους πάει και τους οδηγεί. Εδώ πάμε στην τέταρτη σημείωση, η οποία τέταρτη σημείωση μας εξηγεί το γιατί και μας το έχει εξηγήσει ήδη ο Θεός, γιατί ο Θεός ξέρει τη φύση μας, ξέρει την ανθρώπινη φύση, ξέρει πώς θα αναρωτηθούμε και θέλει να είναι όλα ξεκάθαρα. Συνεχίζει λοιπόν ο Θεός και μας λέει, και δεν επιτρέπει να αποκλίνουν παρά μόνο τους ανήθικους. Άρα δεν μας εξηγεί γιατί πάω και βοηθάω αυτούς που βοηθάω, αλλά μας εξηγεί γιατί αφήνω αυτούς οι οποίοι παραστρατούν να συνεχίσουν να παραστρατούν. Με αυτή την πρόταση ο Θεός προσφέρει τα κριτήρια βάσει των οποίων επιτρέπει το ξεστράτισμα κάποιον. Και ξαναλέω, δεν το προκαλεί, απλά το επιτρέπει. Οι κοντινότεροι όροι της ελληνικής γλώσσας στην αραβική λέξη που χρησιμοποιεί ο Θεός στο Κοράνι, αλφασικίν, είναι ανήθικη. Θα τη βρείτε με πολλές διαφορετικές μεταφράσεις, ειδικά στις αγγλικές. Με την πάροδο των αιώνων, οι μουσουλμάνοι προσέδωσαν στον όρο αλφασικίν περισσότερο σεξουαλική χρειά. Το έχουν κάνει κάποιος ο οποίος δεν έχει όρια σεξουαλικά και αμαρτάνει και κάνει άσχημα πράγματα. Στην πραγματικότητα όμως, ο όρος, επειδή ο Θεός ξέρει τη φύση μας και το πώς τείνουμε να εξελίσσουμε τη γλώσσα, γιατί ο Θεός είπε αλφασικίν, okay? Γενιές επί γενεών μουσουλμάνων τον όρο τον άλλαξαν. Επειδή ο όρος είχε πολλές έννοιες, πολλές εκφάνσεις, κράτησαν μία έκφανση. Την έκφανση την οποία η ανθρώπινη φύση θεωρούσε πιο σημαντική ή πιο ενεργή όσον αφορά την ανηθικότητα. Και που και στην ελληνική γλώσσα, όταν μιλάμε για ανηθικότητα, το πρώτο σημείο στο οποίο πάει το μυαλό μας είναι κάτι σχετιζόμενο με σεξουαλική πράξη. Έτσι.
και το να κλέψει είναι ανήθικο, αλλά αν κάποιος πει να, ο τάδε είναι ανήθικος ή η τάδε είναι ανήθικη, το πρώτο πράγμα που πάει στο μυαλό μας και στην ελληνική τη γλώσσα είναι πράγματα σχετιζόμενα με την σεξουαλική ζωή. Και επειδή ο καλός Θεός το ήξερε και αυτό, είδαμε πριν από λίγο τι ήξερε, όπως θα αναρωτηθούμε γιατί κάποιους τους αφήνει να παραστρατήσουν και μας το εξηγεί. Αφήνω να παραστρατηθούν οι ανήθικοι. Και επειδή ήξερε λοιπόν ότι θα αλλάξουμε τη γλώσσα, οι άνθρωποι, εγώ προσωπικά ή εμείς, και θα της δώσουμε μια συγκεκριμένη χρειά που δεν θα έπρεπε να είναι εκεί, συνεχίζει και μας εξηγεί τι εννοεί με τον όρο αλφασικίν, με λεπτομέρεια, στην επόμενη στροφή, τη στροφή 27. Την οποία φυσικά δεν θα σας την πω τώρα γιατί προσπαθώ να κρατάω τα βίντεο σύντομα για να μπορώ να τους βάζω και υποτίτλους. Πάμε λοιπόν όπως πάντα να ξαναδούμε λίγο την μετάφραση. Έχω υποσημειώσεις που δεν είμαι και πάρα πολύ σίγουρη αν ωφελούν ή όχι να τις αναφέρω. Θα τις αναφέρω, αλλά δώστε μου ένα feedback. Αν δείτε ότι δεν σας απασχολούν και πάρα πολύ, γιατί αυτά είναι πιο πολύ ακαδημαϊκά, οι σημειώσεις μου έχουν να κάνουν με τις πηγές. Εσάς σας νοιάζει απλά να ξέρετε τι λέει το Κοράνι, δεν θα συνεχίσω να τις βάζω. Υπάρχουν στο PDF, εκεί θα μείνουν. Φαΐ δεν μου τρώνε, που λέμε και στο χωριό μου. Όσον αφορά τον Ibn Abbas, που σας είπα ότι πήγα πίσω και είδα ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι κορόιδευαν το Κοράνι, έλεγαν πως δεν είναι το βιβλίο του Θεού λόγω των εντόμων. Έχω χρησιμοποιήσει την αγγλική μετάφραση από Μοκρέν Γκουέζου στην έκδοση του 2007, από το Royal Al-Bayt Institute for Islamic Thought στο Αμάν της Ιορδανίας. Συντάκτης αυτού του έργου είναι ο Γιούσεφ Μέρι. Να σας πω ότι ο Ibn Abbas, που σας είπα ότι έζησε στην περίοδο του προφήτη, έχει χέρι απεριόριστου σεβασμού και αποδοχής και από τους Σουνίτες και από τους Σιήτες. Όσον αφορά αυτό που σας είπα για τον Νάσερ, ότι το ταφσίρ που επέβλεψε ο Νάσερ έχει ψηλολαθάκια, υπάρχει μία εξήγηση, δηλαδή ο μόνος ψάχνοντας, ανακάλυψα ότι αυτό το ταφσίρ επηρεάστηκε από ένα βιβλίο, λέγεται Al-Wahidis Asbab Al-Nusul, γραμμένο από τον Wahidi. Η μετάφραση που χρησιμοποίησαν πάλι από τον Μοκρέν Γκουέζου, έκδοση του 2019 στην αγγλική. Ο Wahidi πέθανε το 1075 μετά Χριστό, περίπου 4 αιώνες μετά την αποκάλυψη του Κορανίου. Στο βιβλίο του υπάρχει η εξής αναφορά, ότι ο Αχμαντ Ibn Abdallah Ibn Ishaq Al-Hafiz μας ενημερώνει ότι ο Σουλεϊμάν Ibn Ayub Al-Taharani είπε στον Μπάκρ Ibn Σάχλ, που είπε στον Abdelaziz Ibn Said, που είπε στον Μούσα Ibn Abdel Rahman, που είπε στον Ibn Τζουρայի, που είπε στον Ατά, που είπε στον Ibn Abbas, ο οποίος είπε ότι σε σχέση με το Λόγο του Θεού, αυτό είναι επειδή ο Θεός ανέφερε τις θεότητες των ειδωλολατρών, λέγοντας και αν η μύγα έπαιρνε κάτι από αυτές, δεν θα μπορούσαν να το πάρουν πίσω. Αυτό είναι αυτό που σας είπα, η σούρα με τη μύγα, η σούρα 22. Εδώ έχουμε μια ξεκάθαρη περίπτωση Ισνάντ. Αυτό το ότι ο ένας είπε στον άλλο, που είπε στον άλλο, που είπε στον άλλο, που είπε στον άλλο, που είπε στον άλλο, είναι Ισνάντ. Είναι η αλυσίδα μεταφοράς μιας πληροφορίας. Συνήθως το χρησιμοποιούμε για τα χαντίθ. Και όπως σας έχω πει πολλές φορές, παιδιά μου, τα χαντίθ καλά είναι για να τα λέμε το απόγευμα, να συζητάμε, αλλά μην τα παίρνουμε και 100% με βαρύτητα. Πηγαίνοντας στο βιβλίο που είναι γραμμένο επί των σημειώσεων του Ibn Abbas, στο προηγούμενο βιβλίο, δηλαδή υπάρχει το βιβλίο που σας είπα, που σας ανέφερα πριν από λίγο, το Tanwir al-Mihbas min Tafsir Ibn Abbas. Σε αυτό το βιβλίο δεν υπάρχει αυτή η αναφορά. Στο άλλο βιβλίο υπάρχει η αναφορά. Δεν ξέρω πού τη βρήκανε. Οπότε εδώ πέρα κάπου βλέπουμε ότι κάποιος είπε κάτι που δεν θα έπρεπε να πει ή που δεν είχε πει ο Ibn Abbas. Το γιατί και για το πώς δεν είναι άλλη τελείως διαφορετική επιστήμη αυτό στο Ισλάμ. Η πληροφορία της αλυσίδας των αναφορών, από την οποία υποθέτω, αυτή είναι η προσωπική μου υπόθεση από την προσωπική μου έρευνα. Δεν είμαι και 100% σίγουρη. Εάν κάποιος ξέρει καλύτερα, παρακαλώ να με ενημερώσει.
Υποθέτω λοιπόν πως το ταφσίρ που επέβλεψε ο Νάσερ επηρεάστηκε από αυτή την αλυσίδα πληροφοριών που είναι ξεκάθαρα λανθασμένη, γιατί ήδη σας είπα ότι η Σούρα 22 σήμερα κανονικά ήταν η Σούρα 103. Δεν είχε αποκαλυφθεί ακόμα όταν αυτή η Σούρα που είδαμε σήμερα, 2.26, αυτή η στροφή, όταν αποκαλύφθηκε αυτή η στροφή, η Σούρα 22 με τον Οθωμανικό κωδικό δεν υπήρχε ακόμα, άρα δεν θα μπορούσε ο Ιμπν Αμπάς να έχει πει κάτι τέτοιο, γιατί δεν είχε αποκαλυφθεί ακόμα. Να σημειωθεί ότι ο Νάσερ, που επέβλεψε αυτό το ταφσίρ στο οποίο βρήκα το λάθος, ανήκει στο Σιητικό Ισλάμ και οι Σιήτες σχολάρχες χρησιμοποιούν τον Ιμπν Αμπάς όσο περισσότερο μπορούν. Επίσης, σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω έναν αδελφός του Ισλάμ, ο οποίος με βοήθησε ή μου σύστησε αυτά τα βιβλία για να μπορώ να τα διαβάσω και να αξιολογήσω την πληροφορία. Το όνομα του αδελφού είναι Μοχάμεντ Σάχιντ. Το πραγματικό του όνομα είναι Μοχάμεντ Αμπντάλα Μοχάμεντ something, που δεν το θυμάμαι. Αλλά συνήθως όταν μετακινούνται οι Άραβες κρατάνε όνομα και επώνυμο. Στην αραβική παράδοση έχουν 35 ονόματα, τα οποία δεν τα θυμάμαι πάντοτε. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά την επεξήγηση. Νομίζω πολλή πληροφορία, χρήσιμη εύχομαι, ελπίζω. Πάμε γρήγορα να ξαναδούμε τη μετάφραση. Πράγματι, ο Θεός δεν διστάζει να δώσει ένα παράδειγμα ενός κουνουπιού και ίσως κάτι περαιτέρω. Και όσο για αυτούς που πιστεύουν γνωρίζουν ότι είναι η αλήθεια από τον Κύριό τους. Και όσο για όσους δεν πιστεύουν λένε τι εννοεί ο Θεός με τέτοιο παράδειγμα. Επιτρέπει σε πολλούς να αποκλίνουν με αυτό και καθοδηγεί πολλούς με αυτό. Και δεν επιτρέπει να αποκλίνουν παρά μόνο τους ανήθικους. Αυτά για σήμερα. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας.